Γεια σας! Στο σημερινό βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να καθορίσουμε τη διάρκεια των φωτογραφιών που θα χρησιμοποιήσουμε συνολικά. Δηλαδή αν έχω 50-100 φωτογραφίες, να μην χρειάζεται μία-μία να την προεκτείνω ή να την μαζεύω για να αλλάξει η διάρκεια της, αλλά από την αρχή που θα τις βάλω εδώ στο κομμάτι βίντεο να έχουν καθορισμένη διάρκεια. Αυτό εξυπηρετεί γιατί, ας πούμε, αν θέλουμε να έχουμε μία σειρά φωτογραφιών με μουσική υπόκρουση, μπορεί να έχω και 50-100 φωτογραφίες. Δεν είναι πρακτικό μία-μία να τις ρυθμίζω τη διάρκεια. Οπότε θα δείξουμε τώρα πώς γίνεται αυτό. Λοιπόν, θα πάμε από την αρχή. Πάμε εδώ που λέει λίστα, να φορτώσω κάποιες φωτογραφίες. Λοιπόν, βρίσκω εδώ το φάκελό μου, επιλέγω τις φωτογραφίες που θέλω. Τώρα εγώ θα βάλω 6 φωτογραφίες, εντάξει. Λοιπόν, και τις σύρω εδώ στη λίστα. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ τώρα είναι 6 φωτογραφίες. Η πρώτη στη σειρά βλέπουμε ότι είναι επιλεγμένη, βλέπουμε ότι είναι μπλε γύρω-γύρω. Έτσι όπως είναι, χωρίς να αλλάξω κάτι, πάω εδώ που λέει ιδιότητες. Και εδώ, σε αυτό το πλαίσιο εδώ, είναι η διάρκεια. Γράφει εδώ διάρκεια και εδώ έχει το χρονόμετρο, ας πούμε, που μπορώ να ρυθμίσω. Αυτή τη στιγμή είναι στα 6 δευτερόλεπτα. Ας πούμε ότι εγώ θέλω να πάω πιο πάνω. Να πω ότι θα διαρκούν όλες 7 δευτερόλεπτα. Η κάθε μία, όχι όλες. Ok, εκεί. Και μετά πατάω εδώ το διπλανό κουμπάκι που λέει καθορισμός πρότυπου. Να γίνει η τρέχουσα τιμή διάρκειας η προκαθορισμένη τιμή. Και το πατάω αυτό. Και ξανάρχομαι στη λίστα. Δημιουργώ εδώ πέρα το κομμάτι βίντεο και τις επιλέγω όλες και τις κατεβάζω. Ok. Βλέπουμε λοιπόν ότι όλες έχουν ακριβώς την ίδια διάρκεια, τη διάρκεια που έχουμε καθορίσει, έχοντας πατημένο αυτό το κουμπάκι εδώ, σύροντας, έρχονται όλες μαζί και αυτό είναι έτσι πολύ πρακτικό. Όταν θέλω να μετακινήσω όλες μαζί τις εικόνες, έχω πατημένο αυτό το κουμπάκι. Λοιπόν, και έτσι τώρα είναι, δεν χρειάζεται μία-μία να κάθομαι εδώ πέρα, τράβα, ξανατράβα, έτσι. Είναι λιγότερο, είναι περισσότερο, είναι ακριβώς η διάρκεια που θέλω. Τώρα, εάν αυτό για κάποιο λόγο δεν σας πετύχει την πρώτη φορά, είτε γιατί δεν πατήθηκε καλά το κουμπί εκεί που λέει καθορισμός προτύπου, ή γιατί τέλος πάντων για κάποιο λόγο και θέλετε να επαναλάβετε τη διαδικασία, το λέω γιατί μου έχει συμβεί, δεν θα επιμείνετε έτσι όπως είναι εδώ τώρα, θα πάτε πάλι από την αρχή, δηλαδή θα πάτε αρχείο, νέο, θα σας ρωτήσει αν θέλετε να αποθηκεύσετε, θα πείτε όχι, εντάξει, και έτσι όπως είστε στη λίστα θα φορτώσετε πάλι τις εικόνες και θα κάνετε την ίδια διαδικασία. Αυτό. Τις βάζω όλες, είναι επιλεγμένη η πρώτη, ιδιότητες και τα λοιπά. Έτσι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να ήταν αρκετά πρακτικό και βοηθητικό και για εσάς. Για μένα ήταν, ειδικά κάποια φορά που ήθελα να κάνω ένα animation, ήταν πολύ πρακτικό. Είχα πάρα πολλές φωτογραφίες και ήταν πρακτικά αδύνατο να κάτσω μία-μία να τη ρυθμίσω τη διάρκεια της. Λοιπόν, αυτά. Γεια σας!